Λοιπόν και γεια σας παιδιά, Spacker Gamer εδώ πέρα και σήμερα ένα διαφορετικό βίντεο, αλλά με τον ίδιο καλεσμένο τον Μιχάλη. Μιχάλη, πες γεια. Γεια σας, τι κάνουμε, ελπίζω από την προηγούμενη φορά να έχετε κάνει subscribe. Σήμερα έχουμε ένα unboxing, συγκεκριμένα Funko Pop, τον Rocket, από πίσω είναι έτσι, και πάμε να το ανοίξουμε. Λοιπόν, με το ένα χέρι τώρα αναγκαστικά. Να το. Να το, άμα δεν τον είχατε δει. Με το τηλέφωνο. Για ένα λεπτό θα σας μαυρίσει η οθόνη για να το ανοίξω. Βασικά, να το. Λοιπόν, περιμένετε. Να το. Κουνάει το κεφάλι, εντάξει, με ελαττήρια. Ναι. Γράψτε μου στα comments, γράψτε μου στα comments, θα σταθεί αυτό. Πόσο το βαθμολογείτε? Πείτε μας στα comments αν έχετε ποιο Funko Pop έχετε. Και πώς θα το βαθμολογείτε αυτό από το 1 στο 10. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και το ξαναλέω, ο επόμενος μας στόχος είναι 20 subscribers. Τα λέμε!